Καλώς ήρθες σε ένα ακόμα νέο βίντεο. Βλέπεις Sales Kings και εγώ είμαι ο Παύλος Αχιλλαδάκης και είμαι σύμβουλος και διευθυντής πωλήσεων. Σήμερα έχω μια αρκετά ενδιαφέρουσα θεματολογία, πιο spicy, πιο πικάντικη από ό,τι συνήθως. Νομίζω το βλέπεις και εδώ πέρα. Φλερτ και πωλήσεις. Θα μιλήσουμε για το τι κοινό έχουν οι πωλήσεις με το φλερτ. Η αλήθεια είναι ότι το φλερτ έχει πάρα πολλά κοινά σημεία με τις πωλήσεις. Σήμερα, ευτυχώς για σένα, γιατί δεν θα μπορούσα να κάτσεις εδώ 2 ώρες να δεις ένα βίντεο, έχω μόνο 5 κύρια σημεία που θέλω να αναλύσουμε. Αλλά μπορεί να το έχεις παρατηρήσει. Συνήθως αυτοί που ήταν πολύ καλοί με τις γυναίκες, αυτοί που ήταν πολύ καλοί στο να μιλάνε με κόσμο γενικότερα και να την πέφτουν, όπως καταλαβαίνεις, έγιναν και πολύ καλοί πολιτές αργότερα. Επομένως, θεωρώ σημαντικό αυτό το βίντεο να το δεις μαζί με ένα φίλο σου, ο οποίος είναι και λίγο γυναικάς. Ας αφήσει τις φούστες και να βάλει και κανένα φράγκο. Ξεκινάμε με το πρώτο και με το κυριότερο. Το κλείσιμο. Όταν κλείσει η δουλειά. Το αστείο ποιο είναι ότι και στις πωλήσεις και στο dating, θα το πω dating, μιλάμε για κλείσιμο. Τι εννοούμε κλείσιμο? Νομίζω στις πωλήσεις είναι πιο ξεκάθαρο. Πότε έχουμε κάνει ένα κλείσιμο? Όταν έχουμε κλείσει τον πελάτη. Όταν έχουμε υπογράψει, όταν έχουμε πάρει μια συμφωνία, όταν έχουμε πάρει μια προκαταβόλη, τα λεφτά. Αυτό στις πωλήσεις το θεωρούμε κλείσιμο. Κλείσιμο έχουμε και στο φλερτ όμως. Πότε λέμε ότι έχουμε κάνει κλείσιμο, θεωρητικά έτσι? Όταν ουσιαστικά έχεις πάρει το Instagram της ενδεχομένως, έχεις κλείσει επόμενο ραντεβού, την έχεις φιλήσει, ή ρε παιδί μου έχεις πάει και στο σπίτι της και έχετε περάσει καλά, έχετε δει ταινία. Αυτό λέμε κλείσιμο. Σε αυτό το σημείο να πούμε ότι ένας καλός πολιτής, ο οποίος είναι πραγματικά επαγγελματίας, όταν πάει να κάνει κλείσιμο, χρησιμοποιεί κάποιες τεχνικές. Χρησιμοποιεί μια διαδικασία συγκεκριμένη, έτσι ώστε να οδηγήσει τον πελάτη στα ναι. Στο dating, και για να μην το λέω συνέχεια τα αγόρια και τα κορίτσια, και τα κορίτσια μπορούν να έχουν κάποιες τεχνικές για να κλείσουν τα αγόρια τους. Για παράδειγμα, είμαι λίγο κουρασμένη, έλα λίγο σπίτι, να σε προσκαλέσει να μαγειρέψετε μαζί. Διάφορα. Τι κάνεις? Οφείς τον πελάτη, το αγόρι, στο κλείσιμο. Ένα δεύτερο κοινό χαρακτηριστικό φλερτ και πωλήσεων είναι το follow-up ή αλλιώς επακολούθηση. Δεν θα το εξηγήσω ακριβώς, γιατί το έχω πει σε προηγούμενα βίντεο που να πας να τα δεις εννοείται. Τι είναι το follow-up? Είναι κάποιες ενέργειες, κάποιες καμπάνιες επαναπροσέγγισης του πελάτη, έτσι ώστε αν δεν έχεις κάνει το κλείσιμο την πρώτη φορά, να μπορέσεις τη δεύτερη, τρίτη, πέμπτη, έβδομη, όγδοη, δέκατη φορά να τον κλείσεις. Να σφραγίσεις τη συμφωνία που λέγαμε και πριν. Τώρα, το dating, αν το καλοσκεφτείς, έχει μικρά δικά του follow-up. Τι μπορεί να είναι αυτό? Να βγεις μια κοπέλα ένα ραντεβού και μετά από την επόμενη μέρα της στείλεις ένα μήνυμα. Να πάτε μια βόλτα και μετά από 2 μέρες την πάρεις ένα τηλέφωνο. Να της στείλεις ένα email. Όχι πλάκα, μην της στείλεις mail, είπαμε. Εντάξει, είναι δυνατόν. Αλλά γενικότερα να κάνεις κάτι για να την επαναπροσεγγίσεις. Βέβαια, μια βασική διαφορά εδώ πέρα, είπαμε το follow-up είναι κοινό και για το flirt και για τις πωλήσεις. Αλλά υπάρχει μια βασική διαφορά. Ότι αν το παρακάνεις με το follow-up στο dating, μπορείς να πας και φυλακή. Γιατί αγγίζεις το όριο της παρενόχλησης. Οπότε, αν στείλεις ένα μήνυμα, 2 μηνύματα, ένα τηλέφωνο και δεν απαντάει και δεν σε θέλει, θα σε συμβούλευα να μην την πιέσεις άλλο. Δεν θέλει να σε δει. Ήταν ως εκεί, φτάνει. Σε αντίθεση με τον πελάτη στις πωλήσεις, άμα σου απαντήσει τη μία φορά, 2, 3, 5, 10, δεν σε ενδιαφέρει και πολύ, δεν μπορεί να κάνει κάτι. Δεν σου είπε, αυτό δεν το σήκωσε, δεν σου είπε κάτι. Άρα συνεχίζει ακάθετος. Το τρίτο κοινό που έχει το φλερτ και οι πωλήσεις είναι ότι αν το καλοσκεφτείς και τα δύο είναι ένα παιχνίδι αριθμών. Τι εννοώ παιχνίδι αριθμών? Είναι ξεκάθαρα θέμα στατιστικής. Στις πωλήσεις, για παράδειγμα. Αν μιλήσεις με 100 πελάτες και τους πεις πουλάω αυτό, θέλεις, χωρίς καμία τεχνική, χωρίς να ξέρεις πώς να πουλάς, χωρίς να ξέρεις τι κάνεις, 1 στους 100 σου πει ναι. Μιλάμε τώρα και για 100 ανθρώπους και του πεις πουλάω αυτό, κάποιος σου πει ναι, το θέλω. Είσαι τυχερός, το έψαχνα και απλά βρέθηκες μπροστά του. Το ίδιο είναι και με τις γυναίκες. Και γενικότερα με το dating, μιλάμε για τις γυναίκες και με κράξεις στα σχόλια και τους άντρες, οτιδήποτε. Αν ψάχνεσαι, αν μιλάς συνεχώς από εδώ και από εκεί, κάποια στιγμή κάποιος θα σου πει το ναι. Το θέμα είναι ακριβώς το ίδιο και με τις πωλήσεις. Δηλαδή, αυτός που σου πει το ναι, ο πελάτης, θα είναι ποιοτικός πελάτης ή φαίνεται ότι να είναι? Και με το ίδιο πράγμα είναι. Αυτός που σου είπε το ναι και κάνε το κλείσιμο, είναι ποιοτικός ή απλά είναι ο πρώτος τυχαίος που βρήκες και πήγες? Όπως και να έχει, εγώ δεν λέω αν είναι σωστό ή λάθος, δεν είμαστε εδώ να κρίνουμε, εδώ είμαστε να αποδεχτούμε ο καθένας κάνει ό,τι θέλει. Είναι ένα παιχνίδι αριθμών. Πρόσεξε με, δεν λέω να πηγαίνεις στα κλαμπ και να γίνεις σαν το τσοπανόσκυλο και να μιλάς σε όποια κοπέλα που έχει 2 μάτια και 2 αυτιά. Δεν λέω αυτό. Άμα θες κάτω. Απλά εγώ τι λέω και τι προτείνω, όπως και στις πωλήσεις, δεν σε ενδιαφέρει πάντα η ποσότητα, πολλές φορές σε ενδιαφέρει η ποιότητα. Δηλαδή, πάμε λίγο για τους πελάτες, για τις πωλήσεις. Προτιμώ να έχω 5 πελάτες οι οποίοι με πληρώνουν καλά, τους έχω χρεώσει παραπάνω και είναι αλφα ποιότητα, παρά να έχω 15, να τους έχω χρεώσει και πιο φθηνά, γιατί γι' αυτό μπορεί να ήρθανε, και να μου βγάζουν και την πίστη. Δεν το θέλω.
Κάπως έτσι είναι και με το dating. Καλύτερα να έχεις ένα σύντροφο ή λιγότερους συντρόφους, παρά να έχεις πολλούς και να σου βγαίνει πίστη. Άποψή μου. Το τέταρτο κοινό μεταξύ φλερτ και πωλήσεων είναι το script. Είναι το σενάριο. Να έχουμε δηλαδή κάποιες έτοιμες λέξεις, έτοιμες φράσεις, έτοιμες ατάκες, έτοιμα λεκτικά σχήματα. Προσέξτε με. Εγώ εδώ λέω ποια είναι τα κοινά μεταξύ φλερτ και πωλήσεων. Το αν είναι καλό ή κακό, κάποια αυτά να γίνονται, είναι δικό σας θέμα. Στα σχόλια περιμένω να μου πείτε αν είναι σωστό ή λάθος. Εγώ λέω την αλήθεια. Έτσι είμαι αγγελιαφόρος. Μην σκοτώνω στον αγγελιαφόρο, το έχετε ακούσει που το λένε. Λοιπόν, άρα στις πωλήσεις συγκεκριμένα θεωρώ πάρα πολύ σημαντικό το να είμαστε προετοιμασμένοι. Να έχουμε κάνει μια καλή προετοιμασία. Να ξέρουμε τι θα πούμε, πώς θα το πούμε, τι τεχνική θα ακολουθήσουμε, τι διαδικασία, πώς θα οδηγήσουμε τον πελάτη στο ναι, στο κλείσιμο. Αυτό, καλώς και εγώ ξαναλέω, υπάρχει στο dating και στο flirt. Και το λέω και το έχω δει αρκετές φορές, ειδικά από άντρες, τους έχουν πει οι φίλοι τους, ξέρω, 2-3 ατάκες να τις λένε στις γυναίκες ή να τις έχουν δει από κάποια ταινία και να λένε τα ίδια. Ενδεικτικά αναφέρω. Δεν μου λες, ζαχαροπλάστη ήταν ο πατέρας σου. Γιατί είσαι πολύ γλυκιά. Νομίζω το έχετε ξανακούσει. Ξερνάω προσωπικά, αλλά ο καθένας όπως μπορεί να επικοινωνήσει το μήνυμά του. Έχω κι άλλη. Είσαι εντάξει. Πονάς, πονεσές. Τι έπαθες, τι έγινε. Όταν έπεσε από τον ουρανό, γιατί είσαι ένας άγγελος. Πραγματικά, πάλι θέλω στα σχόλια να μου πείτε, υπάρχει άνθρωπος που έχει ρίξει γκόμενο με αυτά. Δηλαδή δεν ξέρω, πραγματικά απορώ. Και τελευταίο κοινό μεταξύ φλερτ και πωλήσεων, αυτοεπίθεση. Νομίζω ότι η αυτοεπίθεση είναι παντού. Άμα θες να πετύχεις τους στόχους σου, είτε είναι πωλήσεις είτε είναι φλερτ, πρέπει να έχεις αυτοεπίθεση, πρέπει να έχεις σιγουριά. Και γιατί ο κόσμος γουστάρει την αυτοεπίθεση, γουστάρει τη σιγουριά. Γενικότερα αυτό που καταλάβει είναι ότι η αυτοεπίθεση ελκύει τον κόσμο κοντά σου. Είτε αυτό είναι για συνεργασία, για λεφτά, είτε αυτό είναι για το φλερτ, για ανθρώπινες σχέσεις, για οτιδήποτε. Δεν θες να είσαι δίπλα σε ανθρώπους που είναι φοβικοί, είναι μαζεμένοι, είναι μουντρούχοι. Δεν σ' αρέσει αυτό. Θες αυτοεπίθεση, θες ζωντάνια, σιγουριά, το λέει και ο λαός. Στη ζωή δεν ο ωραίος, αλλά ο φαραλέος, έτσι. Θέλει θάρρος γενικά η πώληση, όπως και να πας να μιλήσει μια κοπέλα. Θέλει θάρρος. Αυτό το γεννάει η αυτοπεποίθηση. Τι να το κάνει μια γυναίκα, 1-2 μέτρα παλικάρι, με το τέλειο κορμί, απίστευτα σεξι, και να του μιλάει και να κοιτάει κάτω. Να μην την κοιτάει στα μάτια, να μην έχει αυτοπεποίθηση, να μην έχει σιγουριά, να μην παίρνει πρωτοβουλίες. Τι να το κάνει. Εντάξει, θα πάει 1, 2, 3, 5, 10 και τέλος. Αυτό ήτανε. Μετά θα είναι γλάστρα. Αυτά λοιπόν είναι κάποια από τα κοινά που παρουσιάζουν οι πωλήσεις και το φλερτ. Και αν το καλασκεφτείς, οι πωλήσεις υπάρχουν παντού στη ζωή μας. Το φλερτ το ανέφερα επειδή είναι κάτι με το οποίο είσαι πιο εξοικειωμένος. Κάτι το οποίο το συναντάς πιο πολύ στην καθημερινότητά σου. Αλλά οι πωλήσεις γενικότερα, σκέψου το, τις κάνεις καθημερινά. Παράδειγμα, το αγόρι σου είναι κουρασμένο, εσύ θες να πας να φας ένα μεξικάνικο, Παρασκευή βράδυ. Το αγόρι σου θέλει να δει μπάλα ή θέλει να βγει με τους φίλους του. Του πουλάς την ιδέα, πάμε να φάμε μεξικάνικο. Του κάνεις ζουζουνιές, του λες δεν με έβγαλες την προηγούμενη εβδομάδα, βγάλε με τώρα, όλο με τους φίλους σου βγαίνει. Αυτά είναι η μορφή πώλησης. Αν θα είναι καλή ή κακή πώληση είναι άλλο. Αλλά είναι πώληση. Το αγοράκι που είναι 5 χρονών και θέλει να φάει παγωτό, σου πουλάει την ιδέα του να του πάρεις παγωτό. Με γκρίνια, με γλυκά ματάκια, με οτιδήποτε είναι αυτό. Είναι πώληση. Η πώληση είναι παντού. Και ένα τελευταίο, φλερτ και πωλήσεις. Ουσιαστικά και στο φλερτ και στις πωλήσεις τον εαυτό σου πουλάς. Σκέψτε το λίγο. Στο φλερτ ξεκάθαρα πουλάς τον εαυτό σου. Ουσιαστικά προσπαθείς να πουλήσεις την ιδέα ότι βγες μαζί μου γιατί έχεις κάτι να κερδίσεις από μένα. Συναισθήματα, εμπειρίες, οτιδήποτε παίρνει αυτό. Στις πωλήσεις δεν είναι μόνο να πουλήσεις το προϊόν, την υπηρεσία, να πουλήσεις τα χαρακτηριστικά, την τιμή, οτιδήποτε. Πρέπει να πουλήσεις και εσένα τον ίδιο. Ξέρω πολύ κόσμο, ο οποίος αγοράζει τον πολιτή και όχι το προϊόν. Το προϊόν το βρίσκεις και αλλού. Πάνω κάτω τα βρίσκεις. Αλλά την εξυπηρέτηση, την ευγένεια, τον επαγγελματισμό, το expertise δεν τα βρίσκεις παντού. Γι' αυτό και πολλοί κόσμος αγοράζει πραγματικά τον ίδιο τον πολιτή. Και όχι το προϊόν τόσο πολύ. Αυτό λοιπόν είναι το βίντεο για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε. Μην ξεχάσετε να κάνετε εγγραφή στο κανάλι. Όπως βλέπετε, ανεβάζω συνέχεια βίντεο. Οπότε κάντε εγγραφή, μην το χάσετε. Θα ανεβάσουμε πολλά ωραία βίντεο ακόμα. Και κάτι τελευταίο. Κάντε ένα like στο βίντεο, αφού σας άρεσε, κάντε ένα like να μας ανεβάσει ο αλγόριθμος. Σας περιμένω στο επόμενο.